Αν θέλεις στιβαρή βάση κινητού, δες αυτό το βίντεο. Λοιπόν, καταρχάς ανοίγει με το πάτημα ενός κουμπιού, βάζουμε τη συσκευή μας, κλείνουμε με το χέρι. Σπάει αριστερά, δεξιά, πάνω, κάτω, όπου θέλουμε. Επιπλέον, έχει και προέκταση. Πιο μακρύ, πιο κοντό. Και ρυθμίζεται και το ύψος. Σηκώνεται, κατεβαίνει. Ισχυρή βεντούζα, η οποία μπορεί να μπει στο ταμπλό και στο μπαμπρίζ. Αυτή εδώ λεπτομέρεια, η Carbon, πάρα πολύ ωραία. Θα τη βρείτε στο κατάστημά μας. Βρισκόμαστε Ανδρέα Παπανδρέου 222 στις Σικές, στη Θεσσαλονίκη, και αγορά από το e-shop μας carmotoshop.gr.